Αύριο θα ξαναγίνει πόλεμος. Όποιος σταθεί άξιος παίρνει το δίπλωμά του από τους Τούρκους. Μάρκος Μπότσαρης, Σουλιώτης οπλαρχηγός και στρατηγός. Τα λόγια του όταν έσκησε το δίπλωμα του στρατηγού, διαισθανόμενος τη ζήλια των άλλων. Κεφάλαιο 22. Όταν πεθαίνουν οι Ανδρείοι. Η καταστροφή στο Πέτα και η πτώση του Σουλίου άνοιξαν το δυτικό δρόμο για τους Τούρκους. Το Αγρίνιο είχε ήδη πέσει και στο δρόμο τους έστεκαν μόνο το Αιτωλικό και το Μεσολόγγι. Γρήγορα ο Κιουταχής και ο Μέρ Βριώνης καταδίωξαν τους Έλληνες που υποχωρούσαν. Εκείνοι, αν και θα μπορούσαν να σταθούν στο Αιτωλικό, τελικά υποχώρησαν. Μόνο το Μεσολόγγι έστηκε να φυλά το δυτικό δρόμο. Με αυτό ως ορμητήριο των Ελλήνων, οι Τούρκοι δεν μπορούσαν να εισβάλλουν με ασφάλεια στην Πελοπόννησο. Έπρεπε να το πάρουν. Με μόλις 500 υπερασπιστές, ο Μπότσαρης, ο Μαυροκορδάτος και οι εναπομείναντες φιλέλληνες αποφάσισαν να αμυνθούν ως τον τελευταίο. Ο Μαυροκορδάτος ανέλαβε να οχυρώσει την πόλη. Μάλιστα τοποθέτησε ξυφολόγχες πάνω σε ξύλα στα τείχη, για να φαίνεται ότι οι υπερασπιστές ήταν περισσότεροι. Αλλά ήταν το τέχνασμα του Μπότσαρη που έσωσε το Μεσολόγγι. Προσποιούμενος ότι ήθελε να παραδώσει την πόλη, καθυστερούσε με διαπραγματεύσεις την τουρκική επίθεση. Έτσι έφτασαν ενισχύσεις με 8 πλοία από την Ύδρα και 1500 άνδρες. Το τέχνασμα του Μπότσαρη είχε δουλέψει. Τώρα το Μεσολόγγι είχε ελπίδα να αντισταθεί. Ακόμα και όταν οι Τούρκοι προσπάθησαν να πάρουν με πονηριά την πόλη, κάνοντας επίθεση τα Χριστούγεννα, οι Έλληνες έμαθαν το σχέδιο και τους απέκρουσαν. Απογοητευμένοι οι Οθωμανοί αποσύρθηκαν. Γιατί όμως οι ενισχύσεις είχαν αργήσει? Το 1823 έγινε το επόμενο βήμα για τη συγκρότηση κεντρικής κυβέρνησης. Απεσταλμένοι από όλες τις επαναστατημένες περιοχές συγκεντρώθηκαν στο άστρος Κινουρίας, το μέρος όπου θα γινόταν η δεύτερη εθνοσυνέλευση. Κατά τη διάρκεια της θα εμφανιζόταν μια παλιά γνώριμη, η Διχόνοια. Προκειμένου να ενισχυθεί η ισχύς της κεντρικής κυβέρνησης, αποφασίστηκε να καταργηθούν τα 3 σώματα διοίκησης. Αυτή η απόφαση, αν και αναγκαία, στέρισε αξιώματα και επιρροή σε πάρα πολλούς και αμέσως γεννήθηκαν κόντρες, ζήλιες και διαφωνίες. Οι κυριότεροι ήταν ανάμεσα στους προκρίτους και στους στρατιωτικούς. Σχηματίστηκαν 3 κόμματα. Το Αγγλικό είχε ως αρχηγό τον Μαυροκορδάτο και οι υποστηρικτές του τους Ιδραίους και τους Φαναριώτες. Το Γαλλικό είχε ως αρχηγό τον Ιωάννη Κολέτη και το στήριζαν οι Ρουμελιώτες. Και τέλος το Ρωσικό με ηγέτη τον Κολοκοτρώνη και με την στήριξη των οπλαρχηγών και της Πελοποννήσου. Οι αποφάσεις της δεύτερης εθνοσυνέλευσης γέννησαν έντονες ζήλιες, αντιδράσεις και διαμάχες, οι οποίες δίχασαν τους Έλληνες. Ενώ η Επανάσταση δεν είχε τελειώσει και οι Τούρκοι παραμόνευαν, σύντομα θα συγκρούονταν μεταξύ τους για την αρχηγία, τα αξιώματα και τα λάφυρα. Όταν λοιπόν ο Μπότσαρης διορίστηκε στρατηγός για τις υπηρεσίες του στο Μεσολόγγι, πολλοί οπλαρχηγοί ζήλεψαν και αρνήθηκαν να συμπράξουν μαζί του. Ήταν πλέον 1823 και οι Τούρκοι είχαν επιστρέψει αποφασισμένοι να τελειώσουν το Μεσολόγγι και να καταλάβουν τη Δυτική Στερεά. Ο Μπότσαρης, εξαγριωμένος από την ανοησία της διχόνοιας που εμφανιζόταν, έσκησε το δίπλωμα του στρατηγού και αποφάσισε να κάνει νυχτερινή έφοδο στο τουρκικό στρατόπεδο. Η επίθεση στο Κεφαλόβρυσσο ήταν μια ανέλπιστη νίκη των Ελλήνων, όπου μόλις με 500 άνδρες προκάλεσαν τρομερές απώλειες. Όμως το τίμημα που θα πλήρωναν θα ήταν μεγάλο. Κατά τη διάρκεια της μάχης, καθώς πολεμούσε με τους Σουλιώτες του στην πρώτη γραμμή, ο Μπότσαρης χτυπήθηκε από ένα βούλι στο κεφάλι και λίγο αργότερα ξεψύχησε. Οι Σουλιώτες κράτησαν τον θάνατό του κρυφό, ώσπου τελείωσε η μάχη.
ύστερα τον μετέφεραν στο Μεσολόγγι. Και έτσι ένας από τους γενναιότερους και τιμιότερους Έλληνες θυσιάστηκε για την ελευθερία. Ήταν τέτοια απώλεια, ώστε ο θάνατός του συγκλώνησε και τους φιλέλληνες στο εξωτερικό. Ποίηματα και τραγούδια γράφτηκαν για εκείνον, και όχι μόνο από Έλληνες. Στην κηδεία του, στο Μεσολόγγι, βρέθηκε ένας οπλαρχηγός, ο Καραϊσκάκης. Ευχήθηκε να έχει και εκείνος έναν ένδοξο θάνατο, όπως είχε και ο ήρωας Μπότσαρης. Άραγε, ποια θα ήταν η δική του μοίρα? Μετά την ήττα στο Κεφαλόβρυσσο και παρά τη θυσία του Μπότσαρη, οι Οθωμανοί επέστρεψαν. Αυτή τη φορά θα χτυπούσαν το Αιτωλικό, θέλοντας να αποδυναμώσουν το Μεσολόγγι. Αλλά οι Έλληνες ήταν προετοιμασμένοι και σύντομα η έλλειψη εφοδίων, οι ασθένειες και ο κλεφτοπόλεμος τους ανάγκασαν να υποχωρήσουν. Η δυτική στερεά κρατούσε. Στην Ανατολική Ρούμελη, η πολιορκία της Αθήνας από τους Τούρκους δεν καρποφόρησε. Όμως κατάφεραν να επαναφέρουν ολόκληρη την Εύβοια στον έλεγχό τους. Με τις θυσίες αυτές, η Επανάσταση επιβίωσε για τρίτο χρόνο. Όμως, το 1824 η Επανάσταση θα βάδιζε στην κόψη του Ξηραφιού, γιατί η διχόνοια είχε επιστρέψει και οι Ανδρείοι είχαν πεθάνει.